Το wealth management είναι κάτι το οποίο εγώ το βρίσκω έναν αρκετά entrepreneurial business. Σίγουρα στο Λονδίνο, you cover the world. Από την άλλη πλευρά, δεις στην Κύπρο, παίρνεις πολύ καλές εμπειρίες. Πρέπει να είσαι και λίγο contrarian, δηλαδή αν βλέπεις ότι όλοι κάνουν κάτι, if you want to excel, πρέπει να κάνεις κάτι διαφορετικό. You have to compete. Competing is not an option. It's a fact of life. Ίσως να είναι και θέμα κουλτούρας δηλαδή στο τέλος της ημέρας. Θέμα κουλτούρας. Είναι θέμα κουλτούρας και θέμα εκπαιδευτικού συστήματος. Τα οποία τα startups που ήταν προεξωτερικών και λένε εμπροσλαμβάνουν Κύπρος. Πόσοι ενδιαφερθήκαν να πάνε. Είναι η άλλη ερώτηση. Focus on what you're doing, do it well, be passionate about it and move on. Αν ήμουν 25 χρονών, I would be more patient. Take a breath. Pause, take a breath. It's fine. Επιχειρηματικότητα, καινοτομία, οικονομία. Ο Λούκας Λίγκης και ο Νικόλας Κομοδρόμος παρουσιάζουν το Elevate Tomorrow, ένα podcast όπου συνομιλούν με καταξιωμένους επιχειρηματίες και επαγγελματίες, αναδεικνύοντας την πορεία τους προς την επιτυχία και τις εκάστοτε εξελίξεις στους τομείς τους. Αρχικά να καλωσορίσουμε τον κύριο Φάνο Θεοφάνους. Κύριε Φάνο, καλώς ήρθατε στο Elevate Tomorrow. Ευχαριστώ πολύ. Όχι κύριε. Ξεκινήσαμε. Αν και προσωπικά γνωρίζω σας κατά τη διάρκεια των φοιτητικών μου χρόνων και ομολογουμένως κρατήσαμε έτσι μια αρκετά καλή επαφή, δεν έτυχε ποτέ να συζητήσουμε από την αρχή μέχρι το τέλος το πώς ένας Κύπριος συμπατριώτης μας κατάφερε να είναι σήμερα Managing Director στην Barclays, μια μεγάλη επενδυτική τράπεζα στο Λονδίνο, στον τομέα του wealth management, και επί της ευκαιρίας νομίζω θα ήταν καλό να ξεκινήσουμε με αυτό. Εντάξει, να πάμε πίσω όμως, διότι we need to go back για να δούμε το πώς. Ακριβώς, θέλουμε να βγάλουμε όλη την πορεία. Ναι. Όπως ξέρεις, μεγάλωσα στην Κύπρο, το σχολείο μου ήταν εδώ δίπλα στον Κύπρο Β, μετά πήγα σπουδά στην Αγγλία, έκανα ένα gap year traveling around the world, masters, και αμέσως μετά ξεκίνησα στην Deloitte, όπου έβλεπα το wealth management από μια άλλη πλευρά, από την πλευρά του accounting world, του professional services world. Στην Deloitte έγινα partner περίπου στα 8 χρόνια και στη συνέχεια, γύρω στο 2010, a number of banks headhunted me to move and make the shift from the professional services world to banking. At the time, σίγουρα έπρεπε κάποιος να πάρει ένα ρίσκο, γιατί έχεις κάτι το οποίο είναι μια δουλειά stable, είσαι happy, you progressed well, αλλά I decided to make the shift with the professional services στο banking. It was not an easy decision, αλλά you were looking, let's say, at clients from a different perspective στο wealth management, γιατί ακόμα και ένας δικηγόρος, he does wealth management. Ένας λογιστής κάνει wealth management, ένας tax advisor κάνει wealth management, άρα it's how you blend this. Τι σας άρεσε και αποφασίσατε να ακολουθήσετε το συγκεκριμένο career path τόσο? Κοιτάξτε, το wealth management είναι κάτι το οποίο εγώ το βρίσκω έναν αρκετά entrepreneurial business. Στο ότι someone can go as far as he likes και έχεις αρκετό interaction με κόσμο και βλέπεις πολύ interesting κόσμο, ο οποίος they created things quite innovatively. Και βλέπεις ότι you get a lot of ideas, at the same time βλέπεις κόσμο ο οποίος he offers back to the society through philanthropy, and you tend to see a very different perspective of the world. Okay. Είπατε μας ότι ξεκινήσατε από την Deloitte. Ναι. Νομίζω ότι είχατε ένα πέρασμα από την Κύπρο. Ναι. Σε τούτη... Ναι. Πέρασα και από την Κύπρο. Ναι. Ήταν... Τελειώσατε τις σπουδές σας και επιστρέψατε ή έμεινατε στο Λονδίνο? Όχι, ήμουν στο Λονδίνο, επέστρεψα στην Κύπρο και επέστρεψα στο Λονδίνο. Πώς έγινε? Επειδή λέει έτσι, οι περισσότεροι θα μείνουν στο Λονδίνο και γενικότερα στην Αγγλία και να επιστρέψουν πίσω και να μείνουν, να κάνουν οικογένεια εδώ κτλ. Ή θα είναι στην Κύπρο, θα επιστρέψουν πίσω και θα κάνουν το shift να πάνε στο Λονδίνο. Τούτον το να έρθουν και να ξαναπάνε, λίγοι το έκαναν. Κοίταξε, νομίζω το έκαναν αρκετά άτομα. Είναι καθαρά θέμα του τι θέλεις και εσύ σαν άτομο
Και where do you prioritize your career versus the lifestyle versus... Δηλαδή, London is a multicultural city, so many things to do. Cyprus is nice. Προσωπικά νομίζω ότι the life of London, it's something that I missed. And that's why I decided to make the move. And obviously, το career path σου στο Λονδίνο είναι πολύ διαφορετικό από κάτι που μπορείς να έχεις στην Κύπρο. Τη συγκεκριμένη περίοδο, ωστόσο, είχαν κάποια πράγματα στην Κύπρο που δεν σας αρέσαν ή δεν δουλεύκαν όπως θα θέλατε να δουλεύκαν. Και γι' αυτό να αποτάθηκατε ξανά πίσω στο εξωτερικό. Να σου πω, στην Κύπρο ήμουν happy. Αλλά το happy είναι σχετικό, διότι όταν ήμουν στην Κύπρο περίπου 2 με 2,5 εβδομάδες το μήνα ήμουν στο εξωτερικό. Άρα, όταν ήρθαν οι πρώτες από το Λονδίνο, έπρεπε να δεις κάπως seriously, διότι έχεις ένα window of opportunity στο οποίο μπορείς να πάει πίσω. Μετά it expires. Όσον αφορά το επίπεδο, επειδή εξ όσο γνωρίζω και στην Deloitte στην Κύπρο, ως partner στο wealth management, στο client κομμάτι τους, είχατε να διαχειριστείτε μεγάλους πελάτες οι οποίοι αποταθούνταν στην Deloitte στην Κύπρο. Κάνοντας μια σύγκριση με την εμπειρία σας που παρόμοια πόστα στο Λονδίνο. Οι δύο εργασιακοί χώροι, το exposure, οι ευκαιρίες, πώς θα το συγκρινάτε, αν υπάρχει σύγκριση. Σύγκριση υπάρχει, διότι νομίζω ότι και τα δύο έχουν υπέρ και κατά. Σίγουρα στο Λονδίνο you cover the world. Flying from London into a country, it's a much easier sell than flying from Cyprus. Αλλά από την άλλη πλευρά, να δεις στην Κύπρο, το να δουλέψεις σε έναν οργανισμό που είναι μεγάλος globally, αλλά σε σχέση με γραφεία στο εξωτερικό πιο μικρά, μπορώ να σου πω ότι παίρνεις πολύ καλές εμπειρίες across the spectrum, κάτι που θέλει πολύ περισσότερη προσπάθεια αν κάποιος να το πιάσει μέσα σε έναν πολύ μεγάλο οργανισμό. Στον ίδιο οργανισμό στο Λονδίνο είσαι πιο generalist, το οποίο όσο πιο προχωράς στην καριέρα σου, σε βοηθά νομίζω ότι είσαι on the side που βγαίνεις έξω. Άρα έχεις ένα πιο καλό grasp, πιο πολλών, let's say, concepts and technical knowledge. Okay. Εντάξει, σημαντικό, διότι σημαίνει ότι στα πρώτα χρόνια της καριέρας σου μπορείς να μαζέψεις αρκετά πιο πολλή πληροφορία που the whole process, παρά από το να γίνεις specialize σε έναν συγκεκριμένο κομμάτι του process. Άρα, εντάξει, κάποιες φορές μπορεί να λειτουργήσει και προς όφελος του επαγγελματία που επιλέγει να κάνει τούτο το πράγμα. Τώρα, όσον αφορά την πορεία που μας είπατε τώρα, σπουδές, ξεκινήσατε στην Deloitte στο Λονδίνο, επιστρέψατε πίσω, γίνατε ομολογουμένως πολύ νωρίς partner, φαντάζομαι με πολλά σκληρή δουλειά, επιστρέψατε πίσω στην Barclays. Σίγουρα ο χώρος και των professional services αλλά και του private banking είναι ένας δύσκολος και σκληρός χώρος. Και τούτον λέουν το όλοι. Απαιτεί πάρα πολύ χρόνο, πάρα πολλές θυσίες, πολλά ταξίδια όπως είπατε, πολλή πίεση. Ήταν εύκολο για εσάς να ανελιχτείτε σε αυτόν τον χώρο? Πώς σας εφάνηκε? Για να πάρεις κανένα σχέση τι βάζεις. Οπότε άμα βάζεις το effort, είναι εύκολο να ανελιχθείς, θεωρώ. Πολλές φορές όμως πρέπει να είσαι και λίγο contrarian. Δηλαδή, αν βλέπεις ότι όλοι κάνουν κάτι, if you want to excel, πρέπει να κάνεις κάτι διαφορετικό. Άρα, αλλά πάντα να είσαι μέσα σε parameters του σωστού risk management, να μην κάνεις κάτι το οποίο you will end up going the other way, που θέλεις. Και με αυτόν τον τρόπο να ξεχωρίσετε με κάποιον τρόπο απέναντι στον ανταγωνισμό σας. Ναι, διότι
you have to compete. Competing is not an option. It's a fact of life. Υπάρχουν κάποια συγκεκριμένα skills, είτε soft είτε hard, που θεωρείτε ότι είναι απαραίτητα για το συγκεκριμένο industry και το συγκεκριμένο path? Κοίταξε, προσωπικά εμένα σαν junior βοηθήσαμε πάρα πολλά τα technical skills τα οποία είχα. Και νομίζω any junior in their career, their technical skills are very important. Αλλά όσο προχωράς στην καριέρα σου, τα technical skills είναι less relevant και πιο σημαντικά τα social skills σου και το winning work. And how you manage people and how you interact with people. Αν είσαι πλέον έναν άτομο το οποίο you will get a task and deliver it. Μιας και μιλούμε για κρίσιμες αποφάσεις στη ζωή των ατόμων, για soft and hard skills και τα όλα, να ήθελα να αναφερθούμε λίγο και στο Cypriots in the City, μια πάρα πολλά ωραία πρωτοβουλία, της οποίας την χάνει να είστε πρόεδρος και της οποίας είχα και εγώ την εμπειρία να είμαι part of it κατά τη διάρκεια των σπουδών μου όταν ήμουν στο Λονδίνο. Θέλετε να μας πείτε έτσι λίγο παραπάνω τι είναι τούτο ακριβώς? Κοίταξε, το Cypriots in the City είναι ένας οργανισμός το οποίο ο στόχος μας είναι να φέρουμε μαζί τους Κύπριους να γνωριστούν, to share knowledge, to do business together, to mentor young people οι οποίοι they want to get a job in the UK. At the same time, we're mentoring young professionals, even we mentor more senior professionals on how to progress in their careers. Άρα, είναι ένας οργανισμός που ξεκινά από το networking, αλλά προσφέρει και κάποιο knowledge. Πώς το αγκάλιασαν οι Κύπροι στο City? Κοίταξε, οι Κύπροι το αγκάλιασαν αρκετά καλά. Γενικά τα events μας είναι πάρα πολύ well attended. Τα webinars που έκαμε ήταν πάρα πολλά καλά attended, especially όταν είχαμε φέρει entrepreneurs to talk about their journey, which is something different than what people in the city have. Ή και events που είχαμε around addressing the brain drain. Σκεφτώ ότι είχαμε event που έπρεπε να βγει κάποιος έξω για να μπει άλλος μέσα λόγω των safety regulations. Άρα το αγκάλιασαν αρκετά οι Κύπροι και μπορώ να πω ότι ειδικά η πιο νεαρή νέα γενιά που είναι και πιο πολύ. Δηλαδή η αλήθεια είναι ότι όταν το ξεκινήσαμε early 2000 we struggled to get 35 people to attend an event. Δηλαδή you faced ότι you needed a work permit. It was much harder to get a job in London. Με την Ευρωπαϊκή Ένωση, με το Presidential, αρκετοί μήνα. Τα νούμερα είναι μεγάλα. Το mentoring scheme το οποίο έχετε στο Cypriots in the City, τι ακριβώς αποσκοπεί, δηλαδή πώς λειτουργεί τούτο? Κοίταξε, πώς λειτουργεί. Έχουμε για τους professionals, they take some guidance on how to progress in their career from more senior figures in their industry. Για τους juniors ή για τους, το ίδιο για τους junior professionals. Αλλά για τους φοιτητές είναι more how do you prepare to secure a job in London. Γενικότερα είναι εύκολο, με βάση της εμπειρίας σας που βλέπετε τα τελευταία χρόνια, οι Κύπροι κάνουν secure εύκολα δουλειές στο City of London? Σίγουρα έχουν πολύ καλά παραδείγματα νεαρών που they secured very, very lucrative positions. Αλλά και πρέπει να είμαστε πραγματικοί ότι ήταν προετοιμασμένοι από την αρχή, από τον πρώτο χρόνο, πήγαν κάμα spring weeks, they did internships, and then they secure jobs. Δουλέψαν during their school years to make sure ότι I will have a job in London. Εν ήταν τον τρίτον τους χρόνων να θυμηθούν ότι να μείνω στο Λονδίνο και τώρα. Μιας και λέμε το έτσι λίγο τούτον και που την εμπειρία ως Cypriots in the City, αλλά και που την εμπειρία σας ως managing director μιας πολλά μεγάλης τράπεζας. Τούτοι οι οργανισμοί, όταν προσλαμβάνουν κόσμο, τι θέλουν να δουν? Είναι μόνο το ακαδημαϊκό? Πόσον
πόσο σημαντική είναι η ακαδημαϊκή πορεία versus των extracurricular activities ή των οποιοδήποτε άλλων παραγόντων κάνουν consider? Θα το απαντήσω καθαρά as a person. Η τους λέμε στο Cypriots in the city είναι ότι you have to be a well-rounded individual. Δηλαδή το να είσαι πολλά καλός μαθητής, it's not enough. At the same time όμως, το να είσαι μόνο sociable is not enough. You need ένα blend. Is this person someone who is giving back to the society? Is he a good student? How can you work in a team? Δηλαδή, κοιτάζεις τη γενική εικόνα και στο της ημέρας like, do I want to invest in this person or not? Και τώρα έτσι λίγο και από προσωπική εμπειρία γνωρίζω ότι είχατε κάνει έναν MBA στο Chicago Booth, έναν τεράστιο σχολείο. Εσείς θεωρείτε ότι το να πάει σε πολύ καλά σχολεία και το να κάνεις πολύ δυνατά πτυχία and winning point, ή αν δεν είσαι εκείνο που πρέπει να είσαι στο υπόλοιπο κομμάτι, doesn't matter? Νομίζω ότι everything helps, αλλά στο τέλος της ημέρας είναι εν το blend που μετράζει να δεις αρκετά άτομα τα οποία they didn't go to the best schools, but they're doing super well. So everything is relative. Και μην ξεχνάς ότι άμα βάλεις 100 άτομα στο δωμάτιο που είναι ήδη, you lack diversity. Άρα κάποιος που μπορεί να είναι στον καλό σχολείο φέρνει κάποια άλλα experiences in the equation. Or a school that people say that is not as a good school, γιατί it's still a school and he learned something different compared to what someone else did. Στα πτυχία παίζουν ρόλο ή βλέπετε και άτομα με πολλά διαφορετικά backgrounds να μπαίνουν στα ίδια industries? Δεν είναι θέμα μόνο δηλαδή επίπεδου πανεπιστημίων, αλλά και είδος σπουδής στο τέλος της ημέρας. Νομίζω ότι στο εξωτερικό το τι σπούδασες δεν έχει σχέση με τη δουλειά που να κάνεις. Είναι κάτι το οποίο είναι πολλά κυπριακό, το κάνεις οικονομικές στην τραπεζα. You see people who did engineering and they're in banking. Βλέπεις άτομα τα οποία έκαναν law and they may work in an FMG company. So, στο εξωτερικό έχεις καλά training προγράμματα που σπούδασες, you go to the training program, you'll get trained για το να κάνεις τη δουλειά σου. Κάτι παρόμοιο μπορείς να δεις με τις Big Four που δεν πιάνουν μόνο accountants, students of accounting to do the chartered accountancy. They look at other graduates. Νομίζω πλέον το πτυχίο και στην Κύπρο, ενώ και είναι πολλά θετικό τούτον, γιατί εκείνο που είπατε ότι άλλαξε λίγο η νοοτροπία των μεγάλων τουλάχιστον εργοδοτών και στην Κύπρο, το πτυχίο σου είναι απλά μια απόδειξη ότι μπορείς να μάθεις. Ανοίγουν μια πόρτα μέχρι το interview. Πέραν εκείνης της πόρτας πρέπει να αποδείξεις και εσύ ο ίδιος ότι έχεις εκείνα τα skills για να κάνεις excel στο συγκεκριμένο τομέα που μπορεί να είναι ανταγωνιστικός, μπορεί να πρέπει να αποδείξεις ότι μπορείς να δουλέψεις κάτω από πίεση, μπορεί να πρέπει να αποδείξεις τα επικοινωνιακά σου skills, μπορεί. Άρα νομίζω ότι πλέον οι εργοδότες βλέπουν το χαρακτήρα, τα soft skills σου, αν είσαι μια εύπλαστη πλαστεσίνη, παρά τα hard skills τα οποία να σου τα μάθουν. Αν μπεις με 20-25 χρονών, έχουν όλο τον χρόνο μπροστά τους να σε κάνουν εκείνο που θέλουν να σε κάνουν. You are spot on. Μιας και πιαστικά είναι το θέμα της Κύπρου, πώς βλέπετε την ανάπτυξη της Κύπρου τα τελευταία 20-30 χρόνια? Βλέπετε κάποια αλλαγή? Σίγουρα η Κύπρος είναι πολλά διαφορετική που ήταν πριν 20-30 χρόνια. Πλέον έχεις μια μεγάλη αλλαγή, το ότι ο τομέας του financial services είναι ο πιο μεγάλος του τομέας, αλλά είναι το technology. Που συνεισφέρει πιο πολλά στο GDP σου. Άρα έχεις ένα new world και ένα νέο οικοσύστημα το οποίο χτίζεται στην Κύπρο. Και μπορεί να κάνει accommodate όλους τους Κύπρους που είναι στο εξωτερικό και σκέφτονται να έρθουν μάλλον πίσω Κύπρο. Το που ακούω είναι ότι everybody is looking for people. Άρα σίγουρα το demand υπάρχει. Το demand υπάρχει. Θεωρείτε ότι
ένας όμως καταξιωμένος επαγγελματίας, είτε στο Λονδίνο είτε σε άλλα μεγάλα χρηματοοικονομικά κέντρα της Ευρώπης και του εξωτερικού, είναι εύκολο να κάνει την αλλαγή και να έρθει στην Κύπρο δεδομένης του μεγέθους της Κύπρου του τη στιγμή. Ίσως σε 10-20 χρόνια να είναι πιο εύκολο. Απλά ενώ υπάρχει του τη στιγμή το incentive. Έχεις αρκετούς νεαρούς οι οποίοι επέστρεψαν στην Κύπρο τα τελευταία 2-3 χρόνια. They found good jobs and they are progressing here and they are very happy. Και άλλα άτομα τα οποία ήρθαν and they came back. Είδαν και απήλθαν. Ναι. Στο τέλος της μέρας είναι και personal preferences και τι θέλει κάποιος που τη ζωή του. Είπατε μας για την αλλαγή από το χρηματοπιστωτικό τομέα στον τομέα της τεχνολογίας, που είναι και κάτι που προσπαθεί να κάνει η Κύπρος τα τελευταία χρόνια, ένας στρατηγικός στόχος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Θεωρείτε ότι το shift μπορεί να γίνει στο βαθμό που η Κυπριακή Δημοκρατία θέλει να το κάνει, δηλαδή η Κύπρος να καταστεί ένας κόμβος έρευνας και καινοτομίας όσον αφορά την τεχνολογία? Κοιτάξτε, πάντα it depends on your reference group. Δηλαδή, αν δεις σήμερα η Κύπρος κάνει rank νούμερο 28 που 132 οικονομίες στο Global Innovation Index το 2023. Άρα, is this good or bad? Some people say, we're number 28 out of how many countries. This is very good. Some others are saying, I can be better. Πάντα μπορείς να είσαι καλύτερος, αλλά να πρέπει πάντα να ξέρεις και το size σου που ξεκίνησες και τι είναι το funding που είναι available. Γιατί είναι πολλά διαφορετικά τα νούμερα που είναι available στην Αμερική σε σχέση με το τι είναι available στην Κύπρο. Αλλά εάν πιάσεις, παραδείγματος χάρη, τούτον το innovation ecosystem που είπες, δηλαδή στο στατίστα, το forecast για την Κύπρο γύρω στα 412 εκατομμύρια δολάρια να σηκωθούν σε VC, που τα οποία γύρω στα 209 λέει το forecast τους, θα είναι σε early stage investments. Άρα φαίνεται ότι κάτι ψήνεται δάμε. Εάν δεις γειτονικές χώρες της Ευρώπης, το νούμερο μπορεί να είναι το 1/8 ή το 1/10 της Κύπρου. Αλλά το noise που κάνουν είναι πολύ πιο καλό που είναι Κύπρο. Αλλά η προσπάθεια κυπριακή, η προσωπική μου γνώμη είναι ότι η προσπάθεια κυπριακή που γίνεται, που invest Cyprus, to promote Cyprus, it's a very good one. They are doing an excellent job. Okay. Κάτι από το οποίο μπορούμε να δούμε από τα αποτελέσματα τα προσεχή χρόνια. Να ήδη βλέπεις αποτελέσματα. Υπάρχουν ήδη αυτά τα αποτελέσματα. Ναι, τα αποτελέσματα υπάρχουν, διότι το τι ξεκινήσα σήμερα προσφέρει τα περισσότερα, είναι ο μεγαλύτερος contributor to your GDP. Ναι. Άρα, and financial services που ήταν το traditional, το δεύτερο. Εσείς που είσαστε ένας άνθρωπος που έχετε πολλά μεγάλο exposure σε τούτους τους κύκλους, είτε ονομάζονται VCs, είτε ονομάζονται angel investors, είτε κάποια funds ή οτιδήποτε. Βλέπετε την Κύπρο να αποτελεί προτεραιότητα τους, ή αν όχι προτεραιότητα, μέσα στις επιλογές των ανθρώπων? Δηλαδή θα καταφέρουμε να δούμε περισσότερα VCs στην Κύπρο στη συνέχεια των χρόνων για να μπορέσουν να χρηματοδοτήσουν και να φέρουν και την τεχνογνωσία, βέβαια, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό, στο οικοσύστημα νεοφυών επιχειρήσεων στην Κύπρο? Κοιτάξτε. Το οικοσύστημα σωδής που ξεκίνησε, που ήταν το 18-19 Κύπρο και που είναι σήμερα in terms of capital raising, έχεις κάνει έναν τεράστιο άλμα. Τώρα, η κυβέρνηση προσπαθεί με το οικοσύστημα. Δηλαδή, έκαμε την Κύπρο ένα magnet για IT talent και στο IT ειδικά, στο information technology, βλέπεις ότι έρχεται πολλής κόσμος που το εξωτερικό να ζει και κάνει develop τα startups του στην Κύπρο. Είναι σημαντικό. Αλλά αυτή τη στιγμή το οικοσύστημα των Κυπριακών
and dominated που IT και fintech. Δηλαδή, δεν έχεις δυνατά άλλα sectors, ενώ θα μπορούσες να είσαι πολύ καλά position για clean tech και deep tech. Άρα, αλλά για μένα σίγουρα πρέπει να αλλάξεις και λίγο το educational system σου. Θέλεις πιο πολλούς graduates που είναι STEM, θέλεις παραπάνω technical graduates, engineering and so on. Και το μεγάλο πρόβλημα, το obstacle, let's say, της Κύπρου, και καθαρά προσωπική γνώμη, to grow more in this, είναι το access to finance. Δηλαδή, αν δεις την Ολλανδία, το Λονδίνο, τη Φιλανδία, την Πορτογαλία, αν δει κάποιος τα συστήματα των χωρών, μπορεί να πιάσει κάποιες καλές ιδέες που να κάνει implement στην Κύπρο. Ποια πράγματα μας τραβούν πίσω σαν Κύπρος, που το να πάρουμε παράδειγμα από έτσι είδους χώρες όμως και να εφαρμόσουμε κάποια παρόμοια τουλάχιστον μοτίβα στην Κύπρο? Σίγουρα υπάρχουν κάποιοι κανόνες εδώ, οι οποίοι κάποιος πρέπει να ακολουθήσει. Το να κάνεις την αλλαγή δεν είναι εύκολο. Άρα, change takes time. And someone needs to make some brave decisions. Αλλά δύσκολο να αλλάξεις overnight όλο σου το σύστημα για να πεις ότι εγώ να γίνω όπως στην Ολλανδία ή όπως στο Λονδίνο, Αγγλία ή όπως στη Φιλανδία. Πόσο μάλλον άμα παίζουν και εξωτερικοί λόγοι και όχι μόνο εσωτερικοί που πρέπει να κάνεις handle σαν μια χώρα. Σε μια θέση η οποία ίσως να είναι challenging. Το να είσαι στη μέση τριών υπήρων που τη μια μπορεί να είναι benefit σίγουρα, αλλά που την άλλη μπορεί να θεωρηθεί και σαν challenge. Κοίταξε, είναι benefit. Δεν θεωρώ ότι είναι challenge, γιατί το τι γίνεται στην περιοχή σου, όποτε έχει πρόβλημα, εσύ είσαι το stability, έρχονται όλοι εδώ, άρα βοηθάς. This is good. Ναι. Άρα, είναι challenge, it's an opportunity. Εκείνο που θέλεις είναι περισσότερα μέτρα στο να πιστεί. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή τα λεφτά στο VC της Κύπρου έρχονται από το εξωτερικό και είμαστε πολλά τυχεροί στο ότι έχουμε το access, γιατί είμαστε έναν καλό tax center και πολλοί χρησιμοποιήσαν την Κύπρο σαν βάση, and they continue to use it for these businesses. Απλώς νομίζω πρέπει να χρειάζεται financial education, να πάει στο επόμενο stage που είναι να δεις και τους Κύπριους να επενδύουν σε venture capital, σε private equity, σε οπουδήποτε. Ένας investor, ένας venture capitalist ή ακόμα και εταιρείες μεγάλες οι οποίες έχουν σκοπό να φέρουν headquarters, να ανοίξουν γραφεία σε μια νέα χώρα. Ποια είναι τα πλεονεκτήματα για να το κάνουν στην Κύπρο και ποια τα μειονεκτήματα? Δηλαδή η οικονομία μας σαν οικονομία τι έχει να δώσει? Κοίταξε, η Κύπρος έχει κάνει establish ένα brand για startups. Είναι κάτι το οποίο πολλοί θεωρούν δεδομένο. It's considered the tech island of Europe. Και η κυβέρνηση έκαμε efforts over the years για να γίνει το πράγμα. Το πρόβλημα είναι το brand σου αυτή τη στιγμή είναι relatively limited. IT, gaming, fintech, mobile apps. Άρα είναι πώς πάει σε άλλα sectors, πώς φέρνεις στην Κύπρο περισσότερο research and innovation και investment in research and innovation. Πάλι μπορείς να δεις τα tax incentives που έχουν άλλες χώρες. Ηνωμένο Βασίλειο, Ισραήλ, Ολλανδία, Πορτογαλία, Φιλανδία. Άρα, βλέποντας το τι κάνουν, μπορεί να πεις, OK, I will replicate. Δεν χρειάζεται να ξαναεφεύρεις τον τροχό. Και σίγουρα κάπου που η Κύπρος επέτυχε είναι ότι έφερε μέσα σε αυτόν τον τομέα πολύ foreign talent. Κάτι το οποίο είναι quite unique. Αλλά ένα από τα obstacles είναι ότι δεν έχεις
πολύ local talent σε STEM και πολλά από τα άτομα που ήρθαν εδώ βρίσκονται εκτός του να έρθω θέλω και infrastructure, θέλω σχολεία, θέλω σπίτια, θέλω... Άρα you need to balance your growth. Είπατε για το foreign talent που έρχεται, το οποίο σίγουρα βοήθησε την ανάπτυξη του οικοσυστήματος και το να θεωρούμαστε πλέον ένα tech island της Μεσογείου, αλλά τούτο δημιούργησε και μια ανισότητα. Δηλαδή, ας πούμε, αν πάρουμε για παράδειγμα τη Λεμεσό, πλέον υπάρχει μια μεγάλη ανισότητα μεταξύ των μισθών, π.χ. των Κυπρίων, οι οποίοι δεν δουλεύουν σε αυτές τις tech και fintech εταιρείες, και των foreigners που ήρθαν και πιάσαν κάποιους πάρα πολλά καλούς μισθούς. Πολλοί κόσμος λέει ότι το πράγμα δημιουργεί έναν bubble και στο real estate και γενικότερα ότι η ανάπτυξη τέλος πάντων, ειδικότερα στη Λεμεσό, για να είμαστε συγκεκριμένοι και ειλικρινείς, ότι δεν είναι οργανική. Ποια ισχύει το πράγμα, ενώ πώς το βλέπετε εσείς? Δεν παρακολουθώ συγκεκριμένα Λέμεσο για να μπορώ να σου απαντήσω, αλλά το μπορώ να σου πω ότι το να υπάρχουν πολύ ψηλοί μισθοί και πολύ χαμηλοί μισθοί μέσα σε μια πόλη υπάρχει σε πάρα πολλές πόλεις του κόσμου. Άρα, and it's a fact of life. Okay. Επίσης, δεν σημαίνει ότι τούτες οι δουλειές μπορεί να με θέλουν να πιάνουν Κυπρίους. Απλά έτυχε και έκαναν απλά σίγουρα σημαίνει ότι ήταν το πράγμα. Που ήταν από το εξωτερικό και απλά πιάσαν τις συγκεκριμένες τις θέσεις. Όπως είπε και ο κύριος Φάνος, αν οι Κύπροι είχαν τις γνώσεις Κίνες που απαιτούν συγκεκριμένες δουλειές, μπορούσαν καλύτερα να τους περνάνε τους ίδιους. Κοίταξε, ναι, είναι supply and demand. Δηλαδή, αν έχεις το local άτομο το οποίο μπορεί να κάνει τη δουλειά, να την κάνει. Άρα καταλήγουμε ότι στο τέλος της ημέρας είναι ίσως η εκπαίδευση και η παιδεία που πιάνουν οι Κύπροι από το σχολείο και οι συμβουλές ίσως ως προς το ποια καριέρα θα ακολουθήσουν σε συνδυασμό με πάντα το τι τους αρέσει. Εντάξει. Οι συμβουλές που πιάνεις στο σχολείο, δεν ξέρω που είναι σήμερα, αλλά going back many years in the 90s όταν ήμουν εγώ στο σχολείο, ειδικά σε δημόσιο σχολείο, το μότο ήταν ότι if you are a good student you will do well in life, which is not true, and if you are everybody ήταν driven στο να πάει κάπου for certainty. Δεν υπήρχε το entrepreneurial spirit. Και σίγουρα όμως το πράγμα αλλάζει. Το θέμα είναι πόσο γρήγορα αλλάζει και πόσο γρήγορα κάποιος θέλει, προτιμά το ρίσκο στην καριέρα του, που μπορεί αύριο κάποιος να του πει, ξέρεις, φύγε, versus you have a stable job, secure, and you move on. Ίσως να είναι και θέμα κουλτούρας δηλαδή στο τέλος της ημέρας. Θέμα κουλτούρας. Είναι θέμα κουλτούρας και θέμα εκπαιδευτικού συστήματος. Τούτο που είπε ο κύριος Φάνος, εγώ θεωρώ ότι το εκπαιδευτικό μας σύστημα δυστυχώς ακόμα να αλλάξει από τότε που το θυμάστε εσείς. Σίγουρα έκαμε κάποια βήματα να μην μηδενίζουμε τα πάντα, αλλά θεωρώ ότι από πλευράς entrepreneurial spirit ή financial literacy είμαστε πάρα πολλά πίσω. Γιατί ακόμα και σήμερα διδάσκουμε στα παιδιά τούτο που είπατε. Ότι πρέπει να είσαι πολύ καλός μαθητής, να τελειώσεις να πάει σε ένα καλό πανεπιστήμιο, να πιάσεις μια πολύ καλή δουλειά που να σου προσφέρει έναν καλό μισθό και σίγουρο. Άρα το επιχειρηματικό πνεύμα και την όρεξη και τη θέληση να πάρεις ρίσκο για να δημιουργήσεις, δεν το έχουμε ακόμα. Αλλάζει. Απλά αλλάζει αργά. Το να αλλάξεις μια κουλτούρα, όπως είπατε και προηγουμένως, σίγουρα απαιτεί έναν χρονικό διάστημα. Εγώ θεωρώ όμως ότι αν καταφέρουμε να το αλλάξουμε το πράγμα και καταφέρουμε να βάλουμε στο μυαλό των Κυπρίων ότι ναι, υπάρχει και η επιλογή της επιχειρηματικότητας και η επιλογή του να πάρεις ένα ρίσκο για να διαπρεψείς, να βοηθήσει πολύ περισσότερο και το που είπατε εσείς στο να μπορέσουν και οι Κύπροι στην πορεία να επενδύσουν στα VCs, να επενδύσουν σε άλλα startups, να μπορέσουμε να αναπτύξουμε το οικοσύστημα οργανικά. Και το appetite να πάω να δουλέψω σε ένα startup. Μπράβο.
Κάτι το οποίο στο εξωτερικό το βλέπεις ότι πολλοί νεαροί μας στυλίσουν παστίων θέλουν να δουλέψουν ένα startup. Στην Κύπρο δεν το βλέπεις τόσο. Άρα αυτά τα οποία τα startups που ήταν προ εξωτερικό και λένε εμπροσλαμβάνουν Κύπρος. Πόσοι ενδιαφερθήκαν να πάνε. Είναι η άλλη ερώτηση. Είπατε προηγουμένως για το shift που πρέπει να κάνουμε σαν Κύπρος και σε άλλα industries πέραν του IT και του fintech. Το sustainability, για παράδειγμα, είναι έναν πολύ hot industry τη στιγμή και την χάνει να είσαστε και μέλος του Circular Economy Alliance, αν δεν κάνω λάθος, ενός οργανισμού που ασχολείται με την κυκλική οικονομία και το sustainability γενικότερα. Actually, that's a good example of a Cypriot startup, το οποίο είναι EdTech startup. Okay. Είναι στο Strategic Foresight Board του Circular Economy Alliance και basically προσπαθεί να κάνει educate professionals how to implement practically circular economy in their businesses. Interestingly, παρόλο ότι είναι κυπριακό startup, the demand from Cyprus σχεδόν 0. The demand from Saudi Arabia, Middle East, Ασία, ακόμα και Αφρική πρόσφατα, είναι πιο μεγάλο. Είναι πάρα πολλά μεγάλο, άρα βλέπουμε πολύ growth από τα άτομα. Και από εταιρείες και από άτομα σε τον τομέα to want to get trained at their own pace. Και για να είμαστε και ειλικρινείς, αν δεις τα άτομα που είναι στο Circular Economy Alliance, είναι π.χ. chairman είναι ο Walter Staher. He is considered the father of circular economy in the world. Όταν το βλέπω στο εξωτερικό του Walter Staher σε έναν κυπριακό startup chairman, people are wow. Unfortunately, στην Κύπρο, it goes unnoticed. Ναι. Εντάξει, θεωρώ ότι προσφέρεται η Κύπρος όμως για να... It's a great base. Για να αναπτυχθεί τούτος ο τομέας του sustainability. Τώρα, όσον αφορά έτσι λίγο πιο ευρύτερα όμως, γενικότερα, το sustainability, το ESG finance, πώς το βλέπετε να αναπτύσσετε, διότι θυμάμαι εγώ, ας πούμε, για παράδειγμα, όταν ήμουν εγώ στο πανεπιστήμιο, πριν, να πέρασαν και πολλά χρόνια, πριν και 3 χρόνια όταν ήμουν εγώ Λονδίνου για το μάστερ μου, είχαμε πάρα πολλούς guest speakers που μας έλεγαν για το ESG finance και ότι είναι top trend και ότι έρχεται και ότι το shift των investors να πάει σε εκείνον το κομμάτι. Βλέπετε να υπάρχει προοπτική στο κομμάτι του μπορούμε να γίνουμε πιο sustainable και μέσα από τις πρακτικές χρηματοδότησης. Ήδη υπάρχουν αρκετά measures τα οποία οι εταιρείες πρέπει να κάνουν implement for the areas score στην Κύπρο. Άρα, people have to implement. Η ερώτηση είναι πόσο καταλάβαν ότι it has to happen. Ή are we postponing it, ώστε να πρέπει να βρούμε last minute to do it. Και είναι κάτι που έρχεται ενώ, είναι κάτι που μπορούμε να κάνουμε. Είναι ήδη εδώ. Βλέπετε το να υπάρχει μεταξύ των Κύπριων επιχειρηματιών, γιατί ξέρω ότι έρχεστε συχνά στην Κύπρο και ότι έχετε επαφές με τους επιχειρηματίες. Η επιχειρηματική κοινότητα της Κύπρου αντιλαμβάνεται πρώτον τη σημασία του sustainability και δεύτερον ότι πλέον δεν είναι απλά αν θέλεις και αν είσαι καλός και έχεις την διάθεση να το κάνεις, αλλά ότι είναι κάτι το οποίο θα είναι enforced by EU law σε πολύ λίγα χρόνια. Νομίζω όλοι το αντιλαμβάνονται. Which is good. Very good. Ναι, σημαντικό το ώστε να υπάρξει μια καλή βάση και να πάει κάπως στα επόμενα χρόνια για μένα που θα έπρεπε να ήταν ήδη, τουλάχιστον. Να γίνει μια καλή αρχή. Βέβαια. Εντάξει, εγώ θεωρώ ότι γενικότερα το sustainability είναι μόνο ενώ πρέπει να το βλέπουμε έτσι λίγο κλειστά. Στην Κύπρο και από τη μεριά των startups θα μπορούσαμε ως μια χώρα που βιώνουμε τις επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής, για παράδειγμα, να είμαστε μια χώρα η οποία θα ανέπτυσε τούτες τις τεχνολογίες
οι οποίες θα ήταν τα top trends για το sustainability στην πορεία? Μπορείς να αναπτύξεις σίγουρα καινούργιες τεχνολογίες. Can you be the dominant force? Πρέπει να βάλεις και λίγο το size in the equation. Δηλαδή, αν δεν υπάρχει το you're trying to create the infrastructure for the existing. Αν φέρεις ακόμα 10 άλλα sectors, you need infrastructure. And space is limited. Άρα το growth σου πρέπει να είναι προσεγμένο. Αλλά σίγουρα πρέπει κάποιος θα διαλέξει κάποιους τομείς τους οποίους να πει OK, let's go and grow in this sector. Up to now, τα τελευταία χρόνια φαίνεται ότι τα bets to invest Cyprus, in my personal opinion, they were all brilliant. Την επιχειρηματικότητα στην Κύπρο γενικότερα, αλλάσω λίγο θέμα. Πώς την βλέπετε και πώς βλέπετε να κινούνται οι νέοι Κύπροι στον τρόπο που δημιουργούν? Όχι τόσο προς το πώς λαμβάνουν τα finances, αλλά ως προς τον τρόπο που σκέφτονται για να δημιουργήσουν καινοτόμες ιδέες και να τις εφαρμόσουν επί του πρακτέου. Νομίζω ότι αρκετοί νεαροί Κύπροι κάνουν interesting startups και έχεις πολλά παραδείγματα across many industries, τα οποία they're doing well. Έχουν κάποιο presence στην Κύπρο, αλλά εντάξει, δεν είναι η Κύπρος το main market του. Γιατί αν ξεκινήσεις και λέει ότι εγώ να κάνω startup μόνο για την Κύπρο, it's a very small market. Αλλά πιάσε για παράδειγμα successful Cypriot, Victor Trokoulis στο Plum, one of the fastest growing startup in Europe. Hellas Direct, ο Αλέξο Παντατζής, ο Ελιμίλιος ο Μάρκου. Again, another very successful Cypriot startup. Και έχεις και άλλους Κυπρίους που έχουν younger, in their mid-20s στην Αγγλία που they made their startup and it seems to be doing well. They're growing, εξεπεράσαν το research stage, είναι στο stage που πουλούν πλέον. Άρα βλέπεις ότι η επιχειρηματικότητα ξεκίνησε να υπάρχει και στους πιο νεαρούς. Σίγουρα μπορεί να είναι πιο μεγάλο το percentage, μπορεί. Πιο καλό από ό,τι ήταν όμως πριν 30 χρόνια, 100%. Έχω μια πολύ καλή ιδέα τώρα στη συζήτηση, γιατί ξέρω ότι στο Cypriots in the City ήταν κάτι το οποίο έκανα και εγώ. Υπάρχει ένα mentoring scheme για άτομα τα οποία θέλουν να ασχοληθούν με το banking, με το finance γενικότερα, το πιο corporate, το law, το accounting. Ίσως να μπορούσε να μπει σε μια θεματική ενότητα του entrepreneurship και να βρούμε τους επιχειρηματίες Κύπριους οι οποίοι να κάνουν εντός. Κοίταξε, για το entrepreneurship έκαναμε παλιά events όπου we brought Cypriot entrepreneurs and they spoke about their journey and what they've done and they gave advice to people. Just to bring you in the picture, όμως το Cypriot in the City πρόσφατα το ονομάσαμε Cypriot in the City Cypriot Professional Associations, γιατί έφεραμε τους engineers μέσα, άρα βλέπεις ότι we are expanding in terms of professionals. Αλλά σίγουρα τούτο που λέει είναι κάτι που έχουμε κάνει, αλλά we are professionals, we are more than happy to bring people in, αλλά the entrepreneurs, people who are interested in entrepreneurship, they have to be curious, they have to network in a very different circle than our circle. Σίγουρα. Είχατε πει κάτι προηγουμένως για τα infrastructure. Και επειδή είναι έτσι ευαίσθητη περίοδος στην Κύπρο γενικότερα για τα infrastructure, με τούτα όλα που φτιάχνουν στην επιφάνεια, είμαστε μια χώρα που νομίζω ότι αργεί να κάνει adapt στις νέες προκλήσεις, όχι γιατί δεν το σκεφτόμαστε γρήγορα, αλλά νομίζω ίσως να καθυστερούμε λίγο στην εκτέλεση. Τούτον το πράγμα που ονομάζεται Infrastructure for Entrepreneurship, από τη στιγμή που υπήρξε ο στρατηγικός στόχος για ανάπτυξη της επιχειρηματικότητας πριν 10 χρόνια στην Κύπρο, γιατί φτάσαμε μετά από 10 χρόνια να λέμε ότι ακόμα δεν έχουμε το infrastructure, ενώ άλλες χώρες, όπως για παράδειγμα το οικοσύστημα της Ελλάδας, κατάφερε να ανεπτυχθεί πολλά πιο γρήγορα από εμάς?
Νομίζω ότι το κυπριακό οικοσύστημα είναι αρκετά καλό. Το infrastructure around the ecosystem, νομίζω ότι σε όλες τις χώρες που αναπτύσσεται, όλοι έχουν challenges. Άρα, let's not criticize Cyprus. Let's look on the positive side ότι we are doing much better than many other countries in terms of capital raising, που είναι το main ingredient για να μεγαλώσει το οικοσύστημα. Σίγουρα το πρόβλημα που έχουν τα κυπριακά startups είναι το small scale internal market και το access to financing, το οποίο με κάποια incentives μπορεί να διορθωθεί. Κάτι που πλέον δεν πρέπει να θεωρείται και ότι τους περιορίζει άμεσα, γιατί μιας και είμαστε και μέρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γίνηκαν όλα ίσως πιο εύκολα. Συγκριτικά πάντα με πριν 20 χρόνια. Σίγουρα. Έχεις access που την Κύπρο σε ένα πολύ μεγάλο market πλέον. Ακριβώς. Εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι άλλο. Θέλω να το δούμε και από την μια πλευρά, και από την άλλη, και από την πλευρά του investor, και από την πλευρά του επιχειρηματία. Καλή ώρα, για παράδειγμα, πες εγώ έχω μια startup εταιρεία η οποία πάει πολύ καλά και κάνει attract ένα VC, έναν angel investor ή οτιδήποτε. Μιλήσα για τη σημαντικότητα της χρηματοδότησης και συμφωνώ απόλυτα, διότι αν δεν έχεις λεφτά, σίγουρα μπορείς να κάνεις scale-up. Πόσο σημαντική είναι και που τη μεριά του επιχειρηματία να αξιολογήσει τα άτομα που έρχονται να επενδύσουν στην επιχείρηση του, από την πλευρά, υπό την έννοια ότι ποια τεχνογνωσία μπορούν να φέρουν μέσα και ποιες πόρτες μπορούν να ανοίξουν για το scale-up. Και από την άλλη πλευρά, ο επιχειρηματία, ο investor, πέραν της αξιόλογης επιχειρηματικής ιδέας και business model, το οποίο μπορεί να έχει κάποιος, πώς πρέπει και πώς αξιολογεί την ομάδα που είναι στημένη σε εκείνον το startup. Κοίταξε. Το κάθε startup, η κάθε ομάδα έχει διαφορετικά needs. Κάποιοι μπορεί να είναι very well qualified, developed και να κοιτάζουν απλώς I need some money. Okay. So they can take money from everywhere. Κάποιοι άλλοι μπορεί να πούν εμείς θέλουμε και λεφτά, αλλά ξέρεις τι, θέλω και κάποιον να με βοηθήσει με το strategy μου. Θέλω και κάποιον ο οποίος να έχει access σε παρόμοια industries to help me cross-sell. Άρα το τι investor να κοιτάξει ένα startup εξαρτάται πιο πολλά από τις ανάγκες του για το τι υπάρχει με εκείνο το startup. Άρα δεν μπορείς να κάνεις generalize. Και ένας investor που την άλλη πλευρά τι βλέπει σε μια startup? Πολλά απλό. Μόνο ιδέα? No, it's if I get in, what I get out potentially. Και ποια χαρακτηριστικά τον βοηθούν στο να καταλήξει ότι τούτη η ιδέα να έχει outcome, να με βοηθήσει τέλος πάντων? Βλέπει μόνο την ιδέα, βλέπει την ομάδα? Κοίταξε, ο καθένας κάνει μια very long ανάλυση. Άρα το τι χαρακτηριστικά θέλει ο κάθε individual, κοιτάξτε, we cannot analyze them here. Αλλά νομίζω ότι ο καθένας πριν βάλει κάποια, θα κάνει δική του ανάλυση και να δει ότι στην τελική τι είναι η ερώτηση. Το έστω εγώ όταν επένδυσα σε startup. Do I believe that this startup can disrupt the market and can it grow and make money and I will have an exit and make X amount of my investment? Yes or no? Και είσαι και έτοιμος προσωπικά και να χάσεις και να κερδίσεις. Πολλά σημαντικό και θεωρώ ότι το να κάνεις attract καλούς investors ως έναν startup είναι πολλά σημαντικό και για το reputation σου, για το πώς να μπορέσεις να κάνεις το επόμενο scale-up σου. Και θέλω να το συνδέσω με μια ερώτηση που δεν ξέρω, θα ήθελα να μας πείτε την άποψή σας. Στο δικό σας τον κλάδο, εσείς σαν wealth manager έχετε διακριθεί σε αρκετές περιπτώσεις. Και για παράδειγμα από το Wealth Briefing European Awards έχετε βγει ως leading individual και από το City Wealth Magic Circle ως private banker of the year και διαχρονικά είστε σε κάποιους δείχτες οι οποίοι κατατάσσουν τους wealth managers. Τούτη η διακρίση στο δικό σας τον κλάδο παίζει ρόλο
επί του πρακτέου στη δουλειά σας ή είναι απλά μια αναγνώριση? Σίγουρα, it's nice to be recognized from your peers for the job that you do. Αλλά στο τέλος της μέρας πρέπει να είμαστε και πράγματι ότι you're as good as what you do today. Δηλαδή, αν έχεις 100 διακρίσεις και σήμερα κάνεις μια ματσαράγκα, all is gone. Άρα, είναι πιο καλά να σε focus το what do you do today, and if you recognize that is good, if you are not recognized, that's fine again. You can focus on what you are doing, do it well, be passionate about it, and move on. Και σε βοηθά, νομίζω, το marginal benefit είναι πολύ μικρό. Okay. It's more like a good recognition of what you did in the past, but it's not an indication of what you can do in the future. Άρα δεν λειτουργεί σαν ένα μέσο ως προς το τι μπορείτε να κάνετε στο μέλλον. Είναι απλά μια αναγνώριση στην οποία... Εγώ έτσι το βλέπω. Ναι. Άρα τούτοι οι ultra high net worth individuals θα κάτσουν να δουν τα awards, στα μπακαλίστικα να δουν το return on investment σου. Η ερώτηση είναι για οποιοδήποτε business, not specific, είναι τι μπορείς να κάνεις για μένα. Nobody cares είναι να που κάνεις για όλους τους άλλους. Σωστά. Να κάνουμε μια πιο challenging ερώτηση, νομίζω. Δεδομένου της κυπριακής οικονομίας του που είναι σήμερα. Αν εσείς είχατε κληθεί να σχηματίσετε, ξέρω εγώ, την στρατηγική των επόμενων 10-20 χρόνων για την ανάπτυξη της κυπριακής οικονομίας, σε ποιους τομείς θα δίνατε περισσότερη έμφαση και πώς θεωρείτε ότι τους στρατηγικούς στόχους να μπορούσαμε να τους καταφέρουμε? Πάντα προσωπική άποψη. Let's start ότι υπάρχει για τα επόμενα 10 χρόνια υπάρχει το Vision 2035, άρα you cannot change anything. Μάλλον είναι how do you implement that vision, το οποίο είναι ένα vision το οποίο τουλάχιστον εγώ να το θυκιάσω, το έβρα αρκετά interesting και πολύ καλό για την Κύπρο. Άρα η ερώτηση είναι διαφορετική. How to implement? Ναι. Do I believe ότι it is implemented the right way? Up to now I believe. Ναι. Τα investments που έφεραν το Invest Cyprus, in my personal opinion, they're implementing that. Τώρα, going forward, πώς να προχωρήσει, we don't know. Εντάξει, νομίζω γενικότερα όμως στην Κύπρο, στο να βάζουμε κάτω vision, έκαναμε το και προηγουμένως. Τα τελευταία χρόνια γίνομαστε καλύτεροι και στο implementation, που είναι πάρα πολύ θετικό, αλλά νομίζω ότι σίγουρα υπάρχουν περιθώρια βελτίωσης και σίγουρα αν καταφέρουμε βεβαίως να κάνουμε execute στο απόλυτο το Vision 2035, να μπορέσετε και εσείς να έρθετε σαν... γιατί εγώ θεωρώ ότι... γιατί το λέω τούτο. Γιατί εγώ πιστεύω ότι σαν χώρα, όταν έχεις κάποια αξιόλογα άτομα, πρέπει να τα εκμεταλλεύεσαι με την καλή ελληνία. Δηλαδή όταν υπάρχει ένας άνθρωπος out there, ο οποίος κάνει excel για το επίπεδο της δουλειάς του, στο industry του, δεν είναι κακό σαν χώρα να... Ας πω, νομίζω ότι η Κύπρος κάνει reach out σε πολλούς professionals στο εξωτερικό. Σημαντικό. Γι' αυτό είναι καμά την ερώτηση. And they do it well, και they reach to the diaspora. Και όχι μόνο στο finance, και σε γιατρούς, και σε business consultants. Άρα το reach out στο diaspora που την κυβέρνηση υπάρχει. Άρα και το diaspora πάντα willing to help. Willing to help, γιατί εντάξει, νομίζω ότι όποιος φύγει νιώθει έτσι λίγο παραπάνω τη σύνδεση με τον τόπο του παραπουζίνους που... Σωστό. Δεν ξέρω αν το κάνει που θέμα αντίψεων ή αν το κάνει επειδή θέλει απλά να βοηθήσει και να έρθει και ο ίδιος κάποτε ή κοινός ή τα παιδιά του πίσω στην χώρα του. Yes. People generally do it because it's the right thing to do. And
τουλάχιστον τώρα εγώ δεν γνώρισα κανέναν που να του είπαν we want to spend some time on Cyprus, να σου πει no, I don't have time. Εντάξει. Σημαντικό όμως, δηλαδή, σημαντικό που πιάνει άποψη, γιατί όταν είσαι σε τούτον το level και σίγουρα πάρα πολλά πιεσμένο το πρόγραμμα σου, θα μπορούσες να βρεις δικαιολογία και να πεις μα δεν έχω χρόνο να το κάνω. Άρα σημαίνει ότι, και όπως είπατε πριν, ότι υπάρχει η θέληση που τους Κύπριους της Διασποράς να έρθουν πίσω και είτε να επενδύσουν σε λεφτά, είτε να επενδύσουν σε γνώση, είτε να φέρουν πίσω τεχνογνωσία. Και νομίζω, εντάξει, αν δεν καταφέρουμε να πιάμε τα θετικά πουλούς, θα ανεπτυχθούμε και ως κράτος. Και σίγουρα το διάσπορα μπορεί να σου φέρει καλές ιδέες του τι γίνεται στο εξωτερικό and then you decide how to implement them. It's relatively simple. Αλλά εγώ θεωρώ ότι σαν κράτος, τουλάχιστον financially, αναπτυχθήκαμε. Τελευταία χρόνια, the standard of living is good. Σκέφτου που ήταν η Κύπρος το 2000 και που είναι σήμερα. Ή το 2013 και που είμαστε τώρα. Τα επόμενα χρόνια εσείς βλέπετε τον diversification στα industries που είπατε, βλέπετε να γίνεται στην Κύπρο ή να συνεχίσουμε να είμαστε πολλά νήσου? Εγώ θεωρώ ότι σιγά σιγά θα υπάρξει τον diversification. Αλλά έχεις έναν νήσο το οποίο είσαι πολλά καλός, το οποίο πρέπει να φροντίσεις να προστατεύσεις. Να μεγαλώσει. Ναι. Και όσον αφορά λίγο τούτες τις μεγάλες εταιρείες που είδαμε να έρχονται στην Κύπρο τα τελευταία 2-3 χρόνια και να ανοίγουν κάποια headquarters εδώ για διάφορους λόγους. Η κάθε εταιρεία για προτεραιοποίηση την Κύπρο για διαφορετικούς λόγους. Θεωρείτε ότι να συνεχίσουν να έρχονται μεγάλες εταιρείες, μεγάλα franchise γραφείων στην Κύπρο? Εγώ θεωρώ ότι όσον έχουν τα σωστά incentives, people will come. Με ξεχνάς ότι το capital είναι mobile. It goes where it makes more sense for that capital. Άρα, ώσπου υπάρχουν τα incentives για να έρχονται, και σίγουρα εξαρτάται και τι κάνουν οι άλλες χώρες ταυτόχρονα. Άρα πάντα πρέπει να παρακολουθείς τι κάνει ο ανταγωνισμός. Ναι, διότι έχεις την εταιρεία που να μπορεί να είσαι ο πελάτης σου. Εσύ είσαι το company είναι η Κύπρος, ας πούμε, η εταιρεία είναι η Κύπρος που θέλει να κάνει attract κοινούς ούλους. Let's take them simply as clients. Αλλά πρέπει να δεις και competition σου, γιατί άμα βλέπεις μόνο το relationship one way, κάποιος άλλος μπορεί να έρθει and disrupt everything. Άρα πρέπει να είσαι και εσύ ready to adapt. Και actually είναι κάτι που έκαμε η Κύπρος πολλά καλά με τα incentives που έδωσαν και έφερε. Και που μια είναι μόνο να τους φέρνεις στην Κύπρο, αλλά και να προσπαθήσεις και να τους κρατάς. Κοίταξε, φαίνεται ότι μένουν και κρατά τους, πολύ φαίνεται. Ναι, είναι σημαντικό. Ναι. Πέραν του tax rate, γιατί κάποιος ξένος investor ή μια ξένη εταιρεία να έρθει στην Κύπρο? Είναι μόνο το tax rate, είναι το quality of life, είναι το cost, έχει έναν καλό επίρρεσμα, αλλά they κάνουν ένα weighting of factors. Ναι. Και does it make sense for me or not? Ο καθένας έχει τα δικά του factors τα οποία να αποφάσιζε να θα έρθει στην Κύπρο. Απλά ενώ έχουμε τούτα τα factors. Τα factors είναι ναι, τα ingredients υπάρχουν και είναι και θέμα how do they match. Το άλλο πάρτι φαίνεται ότι αρκετούς τους τραβήσαν και κάποιους πέθα θα τους τραβήσαν, αλλά δεν μπορείς να κάνεις κάτι και να περιμένεις ότι αν έχει 100 άτομα και 100 να το ακολουθήσουν. It's impossible. Θέλεις να πιάσεις έναν κομμάτι της πίτας. Έπιασες ένα καλό κομμάτι της πίτας. Τουλάχιστον να χτίσεις ένα συγκεκριμένο χαρακτήρα και μια συγκεκριμένη ταυτότητα που θα τραβάς τις εταιρείες που θα θέλεις να τραβήσεις. Θέμα brand νομίζω και κάτι που έκαμε καλά η Κύπρος τα τελευταία χρόνια τοποθέτησε το positioning που έκαμε του εαυτού της στο market, ενώ ότι είναι μια χώρα η οποία μπορεί να κάνει accommodate. Και μπορεί να γίνει πιο diverse το portfolio της Κύπρου βάσει τούτης της βάσης που έχει δημιουργηθεί, βάσει του branding που εθέσαμε ως κράτος. Ναι, σίγουρα. Σίγουρα μπορεί να δεις εταιρείες να έρχονται και σε άλλα sectors. Αλλά όπως είπα πριν, πρέπει να φροντίσεις εκεί που είσαι dominant player να το κρατήσεις. Και
Και πριν φτάσουμε έτσι στο τέλος και να κλείσουμε την ωραία συζήτηση που είχαμε, εγώ να ήθελα να σας ρωτήσω κατά βάση να απαντήσετε μας τόσο προηγουμένως, αλλά να θέλαμε έτσι ακόμα να πιο ξεκαθαρή να απαντήσει και να δώσουμε και ένα μήνυμα και στους νέους που μας ακούν. Θεωρείτε ότι η Κύπρος μπορεί να είναι ένας αξιόλογος προορισμός για τους Κύπριους για να έχουν μια επιτυχημένη καριέρα τα επόμενα χρόνια σε διάφορους τομείς, είτε IT, είτε finance, είτε law? Πιστεύω πως ναι, να δεις ότι και αρκετά παιδιά τα οποία δουλεύσαν στο εξωτερικό, they have a great career in Cyprus, άρα τα opportunities υπάρχουν. Εν και θέμα τι βάζει και το άτομο in the equation για να πάρει πίσω. Άρα τα άτομα τα οποία they worked hard στην Κύπρο, they've done well, I would say. Very well. Και άτομα τα οποία μπορεί να πεις ότι και άτομα στο εξωτερικό they are saying, oh, I wish I did that. Άρα μπορεί τα opportunities στο εξωτερικό να είναι περισσότερα, αλλά opportunities στην Κύπρο θεωρώ ότι υπάρχουν. Εσείς αν ήσασταν τώρα ξανά 25 χρονών, θα έκανατε τις ίδιες κινήσεις, πιστεύετε, ή θα έκανατε κάτι διαφορετικό? Αρκετά υποθετική ερώτηση. With what I know now, αν ήμουν 25 χρονών, I would be more patient. Δηλαδή, όταν είσαι 25 χρονών, you want everything. Now, you're very hungry. You're running a spree. You know, take a breath. Pause, take a breath. It's fine. Αλλά είναι πολλά δύσκολο στα 25 να το καταλάβεις. Και πολλά πράγματα που νομίζω είναι τα πιο σημαντικά πράγματα στον κόσμο στα 25. When you look at it. Seriously, I was spending my time for this. Δηλαδή, 3, 4, 5, 6 months, up and down. It's not a big period of time. Ξέρω το ότι ξεκινήσεις είναι impatient. I want more and more and more, but just slow down. Είναι εύκολο όμως σε μια τόσο απαιτητική εποχή όπως τη δική μας, τούτη που ζούμε σήμερα. Οι προκλήσεις είναι πάρα πολλές, οι ρυθμοί είναι πάρα πολλά γρήγοροι, είτε είσαι στο Λονδίνο είτε είσαι στην Κύπρο, υπάρχει διαφορά, αλλά είναι γρήγοροι οι ρυθμοί. Είναι εύκολο για έναν 25χρονο να έβρισει το work-life balance όταν οι στόχοι και η καριέρα που θέλει να κάνει είναι σε ένα level υψηλό. Yes. Το work-lifestyle balance έχει πολλά definitions. Δηλαδή, το patience is another thing. Δηλαδή, how fast you want to progress. When you're running and running and running and running, you may get burned out. Άρα, it's better to take a slower pace. And μιλούμε, okay, sit back and δουλεύει και 8 ώρες την ημέρα and then do. Το work-lifestyle balance, you need to balance it based on what you want to do. But you should, again, you should have a balance. Πολλά διαφορετικό όμως το balance που είναι να έχει κάποιος που and in a very demanding industry versus somewhere which is a 9-to-5 job. Και κλείνοντας μια συμβολή προς τους νέους. Κοίταξε. Είναι be curious. Look around you. Έχετε την ευκαιρία που δεν είχαμε εμείς με το ίντερνετ to look what's going on in the world, to research. Do your research. Put data points and then take decisions. Don't just follow κάτι το οποίο σου είπε κάποιος. Research it, analyze it, and then take a bold decision. Πλέον ζούμε σε μια εποχή που οι πληροφορίες είναι τόσο πολλές που είναι πιο δύσκολο να τις φιλτράρεις και να πάρεις τις σωστές πληροφορίες παρά το να ψάξεις να έβρεις τις πληροφορίες. Άρα και πόσο εύκολο είναι για τους νέους πλέον να διαλέξουν που δώσουν όλες τις πληροφορίες, τι είναι το σωστό, τι είναι εκείνο που μου δερκάζει και τι είναι να ακολουθήσω εγώ σαν νέος τελικά. Νομίζω ότι the internet is a big thing, but at the same time they can
everybody can minimize the flow of information σε 3-4 sources and research those and it's fine. Κύριε Φάνο, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα μαζί μας. Νομίζω είχαμε μια πολύ αποδοτική συζήτηση. Ελπίζουμε να έρχεστε πιο συχνά Κύπρο και να σας ξαναδούμε. Χαρά. Thank you. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ.